Λασέ του Μίχου, διαγώνιο out. Μακρινό σου του Βαϊτερλή, πάνω από τα δοκάρια. Σου του Γκαμάγκα, χέρι του Σαμπάνι. Τίποτα δεν υπήρχε εδώ. Ο Ντάμπος δεν βρήκε την μπάλα. Μανουσάκης, σεντράρι. Ο Σιμός κοντρολάρι, σουτάρι. 0-1 στο 31. Κακή άμυνα που κοίταγε. Μανουσάκης, την μπάσα, κόβει ο Μελέγκος πρώτα του Σιμώση. Πάσα του Κέρι, φεύγει ο Σιμώσης, τον προλαβαίνει ο Κοταφής. Εκτελεί ο Κέρι, αποκρούει ο Ηλίας στο 51. Γυριστό του Κοστάλα, ο Ντάμπος πλασάρει τον τερματοφύλακα από το ύψος περιοχής, ψιλοκρεμαστό πλασέ από αυτά όπου ο Ντάμπος ξέρει καλά, 1-1 στο 57. Δύσκολη φάση, μάλλον λάθος απόφαση, το Σάισον Καμάγκα στο 57. Σέντρα του Σκούφαλους, λάθος απόκρουση του Κρυπιντήρη, διπλή προσπάθεια, αποκρούει ο Πουρίς το 62. Σέντρα του Κάδη, η μπάλα με πολλά φάλτσα, φτάνει στο Κέρι, σεντράρι χαμηλά, έρχεται ο Μπακάλι στο πρώτο δοκάρι και με σούτ κάνει το 1-2, ωραίο γκολ στο 70 για τον Αιωλικό. Μπακάλις στον Σιμώση στην περιοχή, σουτάρει, αποκρούει ο Κοντατής. Σου του Μίχου, σκάει μπάλα, ο Κοντατής αποκρούει και το δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία για τον Αιωλικό στο 82. Δύσκολη επέμβαση του Πουρή στη σέντρα από δεξιά στο 83. Αλεξανδρόπουλος, σεντράρι, κεφάλια του Ζεράι, 2-2 στο 87. Σουτ του Γάλα, out. Κεφαλιά του Σαμπάνη σκαστή πάνω από τα δεκάρια στο 90, πέρασε και αυτό. Παίζοντας μια ομάδα η οποία βρίσκεται στις ψηλές θέσεις και έτσι όπως πήγε το παιχνίδι, περισσότερο ευχαριστημένος. Πάντα είσαι ευχαριστημένος στο ποδόσφαιρο όταν έχεις κερδίσει ένα αγώνα, τότε πραγματικά είσαι ευχαριστημένος. Βέβαια αυτό το οποίο είδαν οι φύλαχοι σήμερα ήταν νομίζω καλό για τον κόσμο. Ευχαριστηθήκανε και γκολ και δύναμη και νομίζω συγκινήσεις όσον αφορά το ότι βρέθηκαμε δύο φορές να είμαστε πίσω και δύο φορές να ισοφαρίσουμε. Ομάδα ανέβηκε στο δεύτερο μέρος, έτσι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι και στο πρώτο καλά ήμασταν, απλά πάλι συνεχίζουμε να κάνουμε λάθη σε κάποιες λεπτομέρειες και να τρώμε γκολ. Και το μεγαλύτερο λάθος είναι να μην πιστεύουμε εμείς αυτό το οποίο κάνουμε στον αγωνιστικό χώρο. Όπως έχετε πει, πανελληνικά. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να πιστεύουμε στη δουλειά που κάνουμε κάθε εβδομάδα, στον αγωνιστικό χώρο που αγωνιζόμαστε, γιατί κανένα μάτς πριν ξεκινήσει δεν έχει τελειώσει και δεν ξέρουμε το αποτέλεσμα. Επόμενο. Το επόμενο, όπως όλα τα μάτς, έχουμε τώρα στην έδρα μας με τον Ηρακλή Ψαχνών. Πρέπει να κερδίσουμε και θα παίξουμε γι' αυτό.
Ευχαριστούμε. Όλες μας τις δυνάμεις. Είμαστε καλά. Διακρίνεται ένα έλλειμμα μαχητικότητας. Πίστης περισσότερο. Η πίστη είναι που σε κάνει να μάχεις. Πίστη για το... για τη δυναμικότητα βασικά της ομάδος μας και μέχρι που μπορεί να φτάσει. Αν πιστεύεις σε κάποια πράγματα μέσα σου, γίνεσαι επιμαχητικός. Αν δεν πιστεύεις, κάπου λίγο τα παρατάς. Πάντως, όπως φαίνεται, με εξαίρεση κάποιες ομάδες που ήταν μεγάλη διαφορά, οι περισσότερες ομάδες χτυπιούνται, ας πούμε. Μπορείς να τις παλέψεις. Το βλέπετε κι εσείς, νομίζω το βλέπει και όλος ο κόσμος. Άρα, το κυριότερο είναι το, να το πιστέψουμε εμείς στα αποδυτήρια. Από τη συμμετοχή του κόσμου έρχεται, τι λέτε? Περίμενα λίγο παραπάνω, αλλά ευχαριστούμε έστω και αυτούς που βρίσκονται μαζί μας, γιατί άκουγα όλη την εβδομάδα ότι είναι ένα ντέρμπι του Αιγαίου με ομάδες που είναι γειτονικές και πάντα τραβάει το ενδιαφέρον. Αλλά και πάλι ευχαριστούμε αυτούς τους οποίους έρχονται και μας υποστηρίζουν. Βάσει της συνολικής εικόνας και αυτό που ζήσαμε εδώ, έχουμε την αίσθηση ότι αδικήσαμε την προσπάθεια που κάναμε σήμερα. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε ότι γεμίσαμε τον κουβά μεγάλα και κάναμε μία στο τέλος και το χύσαμε. Όχι γιατί θέλω να μειώσω την προσπάθεια που έκανε η ομάδα της Χίου, γιατί ξέραμε ότι είναι μια αξιόμαχη και μια ανταγωνιστική ομάδα, αν μη τι άλλο, μέσα στην έδρα της, με οποιοδήποτε αντίπαλο και να παίξει, αλλά θεωρούμε ότι είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού και στα δύο ημίχρονα, καταφέραμε, προηγηθήκαμε δύο φορές και σε τρεις σκέψεις του αντιπάλου δεχτήκαμε δύο γκολ. Κάτι που δεν επιτρέπεται βάσει της ποιότητας των ποδοσφαιριστών που έχουμε και βάσει του τι είχαμε προσπαθήσει και που είχαμε φτάσει στο παιχνίδι πλέον προς το τέλος του, όπου έπρεπε πλέον να κρατήσουμε και την ηρεμία μας και τη συγκέντρωσή μας και την ψυχραιμία μας, γιατί δεν δικαιολογείται να φτάνεις μέχρι εκεί, να έχεις δεχθεί την ισοφάριση, να μπορείς να προηγήσεις και στο τέλος να χάνεις δύο βαθμούς. Έχουν την αίσθηση δηλαδή ότι χάσαμε δύο βαθμούς σήμερα. Πού πιστεύετε, κύριε Τερουσιανή, ότι κρύφηκε ο αγώνας? Από εκεί κρύφηκε. Κοιτάξτε, το ποδόσφαιρο είναι στιγμές. Είναι στιγμές. Αν δεν είσαι συγκεντρωμένος στις στιγμές που θα σου παρουσιαστούν, αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Πριν δεχθούμε εμείς τον γκολ, αν προσέξατε, είχαμε και δοκάρι, είχαμε κάποιες δικές μας στιγμές, οι οποίες αν θα βάζαμε τον γκολ, θα τελειώνει το παιχνίδι. Αλλά δεν το βάλαμε, παρόλα αυτά γίνονται λάθη και παίρνουν τα γκολ. Γίνονται λάθη και παίρνουν τα γκολ. Κάτι τέτοιο έγινε και στην ισοφάριση που δεχθήκαμε, που δεν πρέπει να γίνονται. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι προπονητές, ξέρουν και οι συνάδελφοι εδώ που ήρθαν εδώ και τους ρωτήσαμε, είχαν τον αιωλικό στους 3-4 στα φαβορί. Αλλάζει τίποτα, χαλάει κάτι? Όχι, δεν αλλάζει τίποτα, γιατί βλέπετε αυτό το πρωτάθλημα έχει πολλές εκπλήξεις και κάποιες από αυτές γίνανε και σήμερα πάλι. Όχι μόνο σε αυτό το γήπεδο και σε άλλο. Οπότε έχει ακόμα πορεία. Έχει ακόμα πορεία. Τι είχε, όπως τον Κανάρη, πώς τον είδατε? Όπως σας είπα πριν, ειδικά εδώ μέσα είναι ένας αξιόμαχος και ένας ανταγωνιστικός αντίπαλος με οποιαδήποτε ομάδα και να παίζει. Θα δοθεί μάχη δηλαδή και στην κορυφή και κάτω. Αυτό είναι σίγουρο. Σίγουρο.